Λοιπόν, για να βάλουμε τα πράγματα στην θέση τους. Επειδή πολλοί εντυπωσιάστηκαν από την επιστολή Ερντογάν για τις ευχές για την 25η Μαρτίου. Να υπενθυμίσω ότι πριν από 2 χρόνια, όταν είχαμε τη 200η επέτειο, ο Ερντογάν είχε αποστείλει επίσης επιστολή προς τη Σακελαροπούλ, την ομολογό του, στην οποία εύχεται στην ίδια και στον ελληνικό λαό μακροημέρευση και ευημερία και έλεγε να λύσουμε τα προβλήματά μας μέσα από διαδικασίες διαλόγου. Επομένως, η επιστολή αυτή καθ' αυτή δεν είναι κάτι που πρέπει να ξενίζει. Ήθιστε στις σχέσεις μεταξύ κρατών να υπάρχουν αυτά τα πράγματα και είναι στον κατηγορία της εθιμοτυπίας. Έχουμε όμως 3 άλλες ενέργειες τις οποίες αξίζει να τις παρατηρήσουμε. Η πρώτη είναι οι παραβιάσεις και παραβάσεις του ελληνικού εναερίου χώρου. Καθ' όλο το μήνα Μάρτιο, πλην κάποιων λεπτών τη 14η Μαΐου, δεν έχει συμβεί καμία παραβίαση του ελληνικού εναερίου χώρου, καμία παράβαση, τίποτα απολύτως. Δεν πετούν οι Τούρκοι στο Αιγαίο. Τελεία. Είναι όπως το λέω. Είναι εντυπωσιακό. Δεν θυμάμαι να έχει ξανασυμβεί τέτοιο πράγμα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Επομένως, ένα πρώτο σημείο είναι αυτό. Ένα δεύτερο σημείο είναι ότι υπήρξε μια συμφωνία μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας μέχρι την διενέργεια των εκλογών να μην γίνουν μεγάλες ασκήσεις από τις δύο χώρες, μεγάλες στρατιωτικές ασκήσεις. Αυτό σημαίνει ότι φτάνουμε στο καλοκαίρι και επειδή στο καλοκαίρι ισχύει το μνημόνιο Παπούλια Γυλμάζ που λέει ότι επίσης δεν γίνονται ασκήσεις, αυτό σημαίνει ότι μέχρι το Σεπτέμβριο θα υπάρχει από πλευράς ασκήσεων στο Αιγαίο σχετική ηρεμία. Το τρίτο σχετίζεται με την υποστήριξη της υποψηφιότητας της Ελλάδος στο Συμβούλιο Ασφαλείας και της Τουρκίας στον Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό, όπου υπήρξε αμοιβαία συμφωνία των δύο χωρών για αλληλοϋποστήριξη. Και το τέταρτο ήταν οι συνομιλίες που έκανε ο Υφυπουργός Εξωτερικών, ο κ. Φαραγκογιάννης, με τον ομόλογό του τον Τούρκο, στις οποίες συμφώνησαν, μίλησαν για θέματα ίσονος πολιτικής σημασίας, πολιτικής, όχι πραγματικής, δηλαδή μιλήσαν για θέματα ενέργειας, για θέματα τουρισμού, περιβάλλοντος, φορολογίας κτλ. Δεν είναι μειωμένης σημασίας, είναι μειωμένης πολιτικής σημασίας σε σχέση με τον κύριο όγκο των ελληνοτουρκικών. Όλα αυτά λοιπόν, τα 4 σημεία που ανέφερα, έχουν δημιουργήσει την εντύπωση ότι υπάρχει μια δυναμική γύρω από αυτό το πράγμα, η οποία μπορεί να εξελιχθεί. Αυτό δεν το ξέρουμε, αν υπάρχει δεν υπάρχει. Πάνω στο τραπέζι η Τουρκία κρατάει πλήρως βεβαίως όλα όσα λέει για τα ελληνοτουρκικά και θα ήταν περίεργο να τα αφαιρούσε από το τραπέζι, όπως είναι πάνω στο τραπέζι το τουρκολιβικό μνημόνιο, όπως είναι πάνω στο τραπέζι η αμφισβήτηση της ελληνικής κυριαρχίας σε μικρότερα ή μεγαλύτερα νησιά στο Αιγαίο, όπως είναι το κάζους μπέλι σε περίπτωση αυξήσεως των ελληνικών χωρικών υδάτων στα 12 μίλια. Τίποτα από αυτά δεν έχει φύγει από το τραπέζι. Υπάρχει όμως μια προοπτική ότι μπορεί με ένα μεγάλο ερωτηματικό η Τουρκία να κάτσει να τα συζητήσει όλα αυτά με σοβαρότητα. Τι σημαίνει με σοβαρότητα? Σημαίνει να αντιληφθεί ότι δεν μπορούμε να συζητάμε αν η Λέσβος ή η Χίος ή η Σάμος ή η Νούσες ή το Αγαθονήσι είναι ελληνικά. Μπορούμε όμως να συζητήσουμε ποια είναι τα όρια τα δικά μας της Φαλοχτυπίδας και ποια είναι τα όρια της Τουρκίας και αν δεν συμφωνήσουμε, όπως είναι και το πιο πιθανό, να ζητήσουμε να προσφύγουμε στη διεθνή δικαιοσύνη για να μας λύσει το πρόβλημα. Επίσης να πω το εξής, επειδή ακούω διάφορα, είμαστε μια χώρα που ακούς τα πάντα, δεν μπορούμε να πούμε, δεν πεθαίνεις από ανία με αυτά που ακούς. Να θυμίσουμε ότι όλη αυτή την ένταση δεν την έχει καλλιεργήσει η Ελλάδα. Η Τουρκία ήταν εκείνη που έκανε το τουρκολιβικό μνημόνιο, η Τουρκία ήταν αυτή που έστειλε το Roots Race, η Τουρκία ήταν αυτή η οποία το 2020, η Τουρκία ήταν αυτή που προσπάθησε να διατρήσει τα σύνορά μας στον Εύρο χρησιμοποιώντας εργαλείο δυστυχισμένους ανθρώπους και η Τουρκία είναι αυτή η οποία έλεγε το τελευταίο χρονικό διάστημα από το πρωί μέχρι το βράδυ 3 με 4 φορές την εβδομάδα θα έρθω ένα βράδυ, θα σας πετάξω ένα πύραυλο ταϊφούν να δείτε πώς είναι, θα μάθετε να κολυμπάτε και όλα αυτά τα πράγματα.
Το λέω αυτό επειδή άκουσα κάποιους να κατεβάσουν και οι δύο χώρες τους τόνους. Και η απάντηση είναι δύσκολο να το κατεβάσουν και οι δύο χώρες, διότι η μία χώρα δεν σήκωνε τους τόνους. Η Τουρκία σήκωνε τους τόνους. Αποκλειστικώς. Εγώ είμαι υπέρ, Αντρέα μου, είμαι υπέρ των λόγων, δεν είμαι υπέρ, είμαι υπέρ των έργων, δεν είμαι υπέρ των λόγων. Στην προκειμένη περίπτωση δεν μιλάγαμε, αλλά την ίδια στιγμή εξοπλιζόμασταν πυρετοδός. Με σκοπό να πετύχουμε την ποιοτική διαφορά υπουργέ με την μου, Τουρκία. Υπουργέ μου, με πράξη απαντάς. Λοιπόν, σχόλιο πρώτο. Συμφωνώ με τα περισσότερα από όσα λες. Ξέρω όμως ότι για να έχεις δυνατότητα να κάνεις αυτά τα οποία λες και τα οποία πιστεύω κάθε χεύρον άνθρωπος θέλει, πρέπει να έχεις τα μέσα. Συμφωνώ. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι μετά το 2010 υπέστημεν ως χώρα ένα χτύπημα σχεδόν σε κάθε πεδίο. Από πλευράς αμυντικών συστημάτων τα απαξιώσαμε λόγω αχρησίας, λόγω αδυναμίας συντηρήσεως, λόγω αδυναμίας λόγω ελέγχου. Τρόικας. Ναι, όλα αυτά ήταν από την οικονομική μας καχεξία. Αυτή τη στιγμή δημιουργούμε τις προϋποθέσεις για να μπορούμε να διεκδικήσουμε τα δικαιώματά μας. Αυτά που μας δίνει το διεθνές δίκαιο. Διότι κανένας δεν θα ήθελε να σου τα προσφέρει στο πιάτο. Εσύ πρέπει να τα διεκδικήσεις και όταν τα διεκδικείς πρέπει να είσαι ισχυρός να επιβάλλεις την άποψή σου. Θεωρώ ότι είμαστε σε αυτή τη φάση. Δημιουργούμε αυτή τη στιγμή τις προϋποθέσεις για να μπορέσουμε να ασκήσουμε τα δικαιώματά μας. Τώρα, το δεύτερο σχόλιο και χωρίς αυτό θα είμαστε, δεν θυμάμαι ποιος πολιτικός το είχε πει, τζάμπα μάγκες. Τώρα πάω τώρα στο δεύτερο σημείο. Για την εύχαρη διάθεση που επικρατεί μεταξύ αρκετών συμπατριωτών μας που λένε «Α, ορίστε, τα βρίσκουμε με τους Τούρκους». Είναι σαφές ότι ένα τέτοιο επιχείρημα δεν στέκει λογικά. Το γεγονός, επαναλαμβάνω, ότι έστειλαν επιστολή είναι κάτι που έχει επαναληφθεί ειδικά το 2021 στα 200 χρόνια είχε ακριβώς γίνει το ίδιο πράγμα. Και είχε γίνει το ίδιο πράγμα διότι ήθιστε να γίνεται αυτό το πράγμα. Επομένως, εμείς είμαστε ανοιχτοί σε διάλογο, ξέρουμε τι συζητάμε, περιμένουμε από την άλλη μεριά να λογικευθεί, χαιρόμαστε που ξεφεύγει από τη λογική της εντάσεως όλο αυτό τον καιρό και περιμένουμε να δούμε ποιο είναι το επόμενο βήμα. Αλλά έχουμε και εμείς τις κόκκινες γραμμές μας. Το 2015 τον Ιανουάριο, λίγες μέρες πριν τις εκλογές, το ελληνικό κράτος, η ελληνική πολιτεία, κατέθεσε στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης μία ερμηνευτική δήλωση με την οποία διευκρίνιζε ποια θέματα αποδέχεται να πάνε προς οριοθέτηση. Αυτή η δήλωση, η οποία παραμένει δεσμευτική για όλες τις κυβερνήσεις που έχουν κυβερνήσει έκτοτε, ορίζει ακριβώς αυτά τα οποία σας είπα. Δηλαδή εξαιρεί από την αρμοδιότητα του δικαστηρίου θέματα όπως η στρατικοποίηση των νησιών, η λήψη αμυντικών μέτρων μάλλον για την προστασία της ελληνικής επικράτειας και ορίζει προϋποθέσεις για προσφυγή για άλλα θέματα. Άρα, συμπερασματικά, τώρα είναι ο καιρός να κάνουμε τη διαφορά ποιοτικά στους εξοπλισμούς. Διότι δυστυχώς είναι το μόνο πράγμα το οποίο αντιλαμβάνεται η Τουρκία. Κάνοντας αυτή την ποιοτική διαφορά, μπορούμε να διεκδικήσουμε τις προβλέψεις του διεθνούς δικαίου που τις έχουμε αφήσει πολύ πίσω όλα αυτά τα χρόνια. Να κάνω ένα σχόλιο ευρύτερο για την Τουρκία. Βεβαίως. Λοιπόν, τι γίνεται με την Τουρκία τον τελευταίο καιρό. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο γιατί πρέπει να καταλάβουμε ορισμένα πράγματα. Η Τουρκία αυτή τη στιγμή έχει, εκτός από τους 50.000 νεκρούς, έχει 350.000 κατοικίες κατεστραμμένες παντελώς που θέλουν πλήρους ανοικοδομήσεως.
που χρειάζονται πλήρη ανοικοδόμηση, έχει 1,5 εκατομμύριο σε τέντες, 1 εκατομμύριο που έχουν φύγει από την περιοχή και έχουν πάει σε άλλες περιοχές της Τουρκίας, και τέλος απαιτεί ένα ποσό 50 δισεκατομμυρίων ευρώ περίπου για την ανοικοδόμηση όλων αυτών που καταστράφηκαν κατά το σεισμό της 6ης Φεβρουαρίου. Το λέω αυτό διότι ειδικά το τελευταίο νούμερο είναι εντυπωσιακά μεγάλο. Και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν θεσμοί ή δομές που να μπορούν να τις προσφέρουν αυτό το ποσό. Μιλάμε πριν τις μιλάμε για πάνω από 130 δισεκατομμύρια. Εγώ πιάνω το πιο πράγματι. Λένε από 50 μέχρι 130 δισεκατομμύρια. Εγώ πιάνω... Πάνω από 100 δις. Πάνω από 100 δις έχω. Ναι, εγώ πιάνω το πιο μικρό νούμερο, τα 50 δις. Το μικρό. Γιατί 50 δις δεν έχεις κανένα να στα δώσει. Όχι, και... να πω... με συγχωρείτε, απλά να πω κάτι για προς επίρρωση αυτό που λέει ο αγαπητός υπουργός. Αν αναλογιστούμε ότι στην Ουκρανία, διάβαζα μια τελευταία αναφορά αυτή τη βδομάδα, είναι περίπου 450 δισεκατομμύρια οι ζημιές μετά από ένα χρόνο πολέμου. Η Τουρκία λοιπόν έχει υποστεί το 25% των ζημιών της Ουκρανίας σε μία μέρα. Δηλαδή είναι ένα επικό νούμερο, το οποίο πολύ σωστά δεν υπάρχει κανένας που μπορεί να σου δώσει τέτοια λεφτά. Και σίγουρα όποιος θα αποφασίσει να σου δώσει ένα σημαντικό ποσό θα το κάνει με συγκεκριμένους όρους, έτσι, τους οποίους ξεκάθαρα είναι αλλαγή οικονομικής πολιτικής, είναι το πλέον εμφανές που μπορεί κάποιος να σου πει κάποιο διεθνής οργανισμός ή χρηματοπιστωτικό ίδρυμα της Τουρκίας, δηλαδή τα εντογανονόμικς δεν ισχύουν. Και δεύτερον, αν πάμε πλέον και σε κάποιο τύπου... πολιτική απόφαση να δοθούν τα λεφτά, θα έχει πολιτικό αντίτιμο με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει. Οπότε σε αυτό το κλίμα ο Ερντογάν αντιμετωπίζει εκλογές στις 14 Μαΐου, άρα στις 14, μέχρι τις 14 Μαΐου πρέπει να ασχολείται με τα εσωτερικά ζητήματα, διότι αυτό απαιτεί πλέον η προεκλογική ατζέντα. Ήρθε ένα γεγονός, τραγικό γεγονός, ο σεισμός, ο οποίος άλλαξε την ατζέντα, την επικαιρότητα, τις προτεραιότητες στο μέσο Τούρκο ψηφοφόρο. Ο Ερντογάν λοιπόν υποχρεώνεται να προσαρμοστεί σε αυτή την πραγματικότητα και το κάνει. Έτσι, πριν από μερικές μέρες, ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών επισκέφτηκε τον Αιγύπτιο ομόλογό του στο Κάιρο. Οι δύο χώρες έχουν διακόψει διπλωματικές σχέσεις και ήταν σε πολύ κακή κατάσταση για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα λόγω της βοήθειας που προσφέρει η Τουρκία στο κίνημα των αδελφών μουσουλμάνων που αμφισβητούν ευθέως τον πρόεδρο Σίσι. Σηκώνεται ο Τσαβούσολου και πηγαίνει στην Αίγυπτο. Ταυτοχρόνως επιχειρούν εδώ και καιρό να τα βρούνε με Σαουδική Αραβία, με Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα και με Ισραήλ. Άρα η Τουρκία αυτή τη στιγμή κάνει μια στροφή σε αυτό που είχε επιλέξει να κάνει τα τελευταία χρόνια. Θα δούμε πόσο μόνιμο είναι μετά τις εκλογές. Ακόμα και με την Αρμενία επιχειρεί να το δει. Να πω το εξής για την Τουρκία, για την προεκλογική Τουρκία αυτής της περίοδου. Πριν γίνει ο σεισμός, η Τουρκία είχε την πολυτέλεια να ασχολείται με εθνικιστικά θέματα. Εκεί, σε αυτό το πλαίσιο, ο Ερντογάν είχε επιλέξει να ανεβάσει τους τόνους σε σχέση με τη χώρα μας. Από την άλλη πλευρά, η Τουρκία μετά, μετά το σεισμό είναι υποχρεωμένη να ασχοληθεί με το εσωτερικό μέτωπο. Δεν είμαι βέβαιος αν θα είναι υποχρεωμένη να ασχοληθεί με το εσωτερικό μέτωπο μετά τις εκλογές. Μετά τις εκλογές δηλαδή, μπορεί ο Ερντογάν να θέλει να τραβήξει την προσοχή του κόσμου από τα τρέχοντα ζητήματα της αντιμετωπίσεως του σεισμού. Εάν επανεκλεγεί, που κατά τη γνώμη μου είναι και το πιο ισχυρό ενδεχόμενο να επανεκλεγεί. Δεν μπορεί να μην επανεκλεγεί έτσι όπως το έχει φτιάξει. Ναι. Το εσωτερικό. Ναι. Δηλαδή, έτσι όπως έχει κάνει τους δικαστικούς αντιπροσώπους, έτσι όπως έχει γίνει ανωτάτη εκλογική επιτροπή, όπως τη λένε, στην Τουρκία,
Δεν, αν είναι μικρή διαφορά με, τη, με τον Κιλιτζάρογλου, εγώ πιστεύω ότι θα μπορέσει να το να κάνει αλχημίες και να το γυρίσει ανάποδα. Δηλαδή ο Κιλιτζάρογλου για να βγει θα πρέπει να έχει πάνω από 5-6% που να είναι πολύ δύσκολο να το γυρίσει. Εκτίμηση κάνω κι εγώ, συμφωνώντας ότι η πιθανότητα να βγει ο Ερντογάν είναι μεγαλύτερη από το να μην βγει. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι η πιθανότητα η μεγάλη είναι η πιο μεγάλη πιθανότητα να βγει ο Ερντογάν. Ναι. Τώρα, να πούμε κάτι για το εσωτερικό της Τουρκίας σε σχέση με τις εκλογές. Εάν δεν εκλεγεί ο Ερντογάν, όποιος εκλεγεί θα έχει ένα σημαντικότατο πρόβλημα την επόμενη μέρα. Θα πρέπει να ξυλώσει όλο το βαθύ κράτος το οποίο έχουν στήσει συστηματικά οι Ισλαμιστές τα τελευταία χρόνια, τελευταία 20 χρόνια. Αυτό δεν είναι κάτι εύκολο και εκτιμώ ότι η Τουρκία θα μπει σε μια φάση έντονης εσωστρέφειας. Προσέξτε τώρα. Έχουμε ένα πρόσωπο, δύο πρόσωπα κλειδιά που πρέπει να τα θυμόμαστε μες στην Τουρκία. Το ένα είναι η Αξενέρ. Η Αξενέρ, η λεγόμενη Λίκαινα, είναι αυτή η οποία ελέγχει ένα ποσοστό κατά τις δημοσκοπήσεις μεταξύ 14 και 16% τόσο εκτιμάται ότι θα πάρει σε επόμενες εκλογές, η οποία βλέπει και προς τον Ερντογάν και προς τον Κιλιτζάρογλου. Όταν έγινε ο σεισμός, ο Ερντογάν το μόνο πολιτικό αρχηγό που ενημέρωσε ήταν ένα Ξενέρ. Και οι κινήσεις της είναι κινήσεις οι οποίες δείχνουν ότι τα έχει καλά με το σύστημα Ερντογάν. Αυτό είναι το πρώτο σημείο. Το δεύτερο σημείο τώρα είναι ο Νταβουτόγλου, ο υπουργός εξωτερικών της Τουρκίας επί Ερντογάν. Ο Νταβουτόγλου είναι ένας από τους έξι. Η ομάδα των έξι η οποία στηρίζει τον Κιλιτζάρογλου περιλαμβάνει και τον Νταβουτόγλου. Το λέω αυτό διότι είναι λίγαν πιθανό να δούμε τον αρχιτέκτονα του νεοοθωμανισμού σε περίπτωση που εκλεγεί ο Κιλιτζάρογλου, να δούμε στη μικρή πιθανότητα να δούμε τον πώς λέγεται, τον Νταβουτόγλου, υπουργό εξωτερικών της χώρας. Ας το έχουμε και αυτό κατά νου. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι ο Ερντογάν έχει αλλάξει την πολιτική σκηνή της Τουρκίας και την έχει στρέψει προς τον Ισλαμισμό. Αυτό δεν αφορά μόνο στο ίδιο το Ερντογανικό κόμμα, το ΑΚΕΠΕ. Αφορά και στην αντιπολίτευση. Σωστά ανέφερες ότι ένας μεγάλος αριθμός πρώην συνεργατών του Ερντογάν βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην αντιπολίτευση. Αυτό σημαίνει ότι πρόκειται για μια ισλαμική... Και πρωτοκλασάτη. Ναι, βέβαια. Συνεργάτες του. Δεν έκανε μια σχέση ο Νταβουτόγλου με τον Νταβουτόγλου. Ακριβώς. Έχουμε λοιπόν ένα σύστημα... Ούτε ο Μπαμπατζιάν με τους υπόλοιπους που κουβαλάει κοντά του. Έχουμε ένα σύστημα λοιπόν Ισλαμιστών το οποίο έχει καταλάβει ένα πολύ μεγάλο τμήμα του πολιτικού χώρου της Τουρκίας ασχέτως κομμάτων. Αυτοί θα έχουν ρόλο να παίξουν την επόμενη μέρα. Δεν υπάρχει αμφιβολία περί τούτου. Όλοι αυτοί. Εγώ επιμένω στην Αξενέρ διότι η Αξενέρ είναι εκείνη που έχει επιδείξει μέχρι τώρα τη μεγαλύτερη διάθεση αποστασιοποίησης από την αντιπολίτευση. Στενή συνεργάτης του Ερντογάν. Δεν μπορούμε να αντιληφθούμε ποιες είναι οι διαφορές της σε σχέση με τον Ερντογάν. Το ίδιο λέει η Αξενέρ, το ίδιο λέει και ο Ερντογάν πάνω κάτω. Υπάρχει. Λοιπόν, επομένως, είναι κάπως έτσι που λειτουργεί το τουρκικό πολιτικό σύστημα. Από εκεί και πέρα, το τι θα βρέξει την επόμενη μέρα, θα το δούμε ανάλογα με το αποτέλεσμα των εκλογών. Διότι πραγματικά, εάν η Τουρκία, αν στην Τουρκία εκλεγεί ο Κιλιτζάρογλου, η χώρα μπαίνει σε μια φάση έντονης εσωστρέφειας μετά. Είναι μια χώρα διαιρεμένη στα δύο. Είχε τύχει να πάω παλαιότερα σε ένα τουρκικό γάμο. Στο γάμο
δεν καλείς μόνο τους φίλους σου, καλείς και τους συγγενείς σου. Μάλιστα. Με τους οποίους συγγενείς σου μπορεί να μην έχει τις ίδιες πολιτικές αντιλήψεις. Ήταν λοιπόν ένας χώρος στον οποίο κάθονταν οι Τούρκοι και διασκεδάζανε, χορεύανε, τραγουδούσανε για το γάμο και ήταν ένας άλλος χώρος στον οποίο ήταν οι Ισλαμιστές συγγενείς του Άμπρου και της Νύφης, οι οποίοι ήταν μαυροφορεμένοι, δεν μιλούσαν ιδιαιτέρως, ακούγανε προσεκτικά τραγούδια της Τάβλας, κατά το κοινό λεγόμενο, δεν σηκώνονταν να χορέψουν και δεν είχαν καμία σχέση με την υπόλοιπη αίθουσα. Ήταν δύο κόσμοι. Αυτή η πόλωση υπάρχει σε πολλά σημεία στην τουρκική πολιτική σκηνή σήμερα. Να πω και κάτι ακόμη για το στρατό, μια που αναφέρθηκε ο στρατό. Ο στρατός μετά το 16 υπήρξε το κύριο πεδίο στο οποίο ο Ερντογάν έκανε καθαρίσει των πολιτικών των αντιπάλων. Εξακολουθεί να τους φοβάται. Μου έκανε εντύπωση και τώρα αυτοί, που έχει ο Ερντογάν. Αυτοί τον φοβόνται. Ε? Και αυτοί τον τρέμουν. Αυτοί έχουν κάθε λόγο να τρέμουν για τους άλλαξε τα φώτα. Είναι αμοιβαία. Λοιπόν. Ο Ερντογάν λοιπόν, τώρα που έγινε ο σεισμός, για δύο μέρες δεν είχε βγάλει το στρατό στην πιάτσα, δεν τον είχε βγάλει στους δρόμους, παρά μόνο πολύ μικρές δυνάμεις. Και λόγω της αντιδράσεως του λαού υποχρεώθηκε να αλλάξει στάση. Ακριβώς. Να πω κάτι που ήθελα να πω πριν που μιλάγαμε με τον Άγγελο, με τον κύριο Υπουργό. Γιατί άκουσα την τοποθέτηση ότι τώρα εξοπλιζόμαστε για να πάρουμε αυτό που μας αξίζει μετά, αυτό μάλλον που πρέπει να πάρουμε μετά, που δικαιούμαστε από το διεθνές δίκαιο. Σωστό είναι. Αλλά επίσης πρέπει να πούμε κάτι. Η Ελλάδα πάρα πολλές δεκαετίες έχει απολαύσει στο παρελθόν στρατιωτική υπεροχή απέναντι στην Τουρκία. Και όμως πάντα οι πολιτικοί μας λέγανε ότι δεν είμαστε έτοιμοι και θα το κάνουμε μετά. Δηλαδή, στις αρχές της δεκαετίας του 80 δεν υφίσταται τουρκική αεροπορία. Δεν υφίσταται. Γιατί? Γιατί λόγω του. Του εμπάργκου που είχαν. Του εμπάργκου λόγω του Κυπριακού. Δεν υπήρχε. Αμέσως το 85 δεν υπήρχε τουρκική αεροπορία. Κι όμως δεν έγινε, ας πούμε. Δηλαδή, θέλω να πω, λογικό είναι το να πρέπει να εξοπλιστούμε. Δεν το συζητώ, έτσι. Εγώ είμαι ο τελευταίος πάλι. Να μην προχωρήσουμε με όσο πιο στεναρό τρόπο και γρήγορα μπορούμε να καλύψουμε τα κενά. Αλλά το ζήτημα ότι εντάξει, μόλις θα περάσουμε μπροστά εμφανώς στο εξοπλιστικό, θα κάνουμε αυτά τα οποία πρέπει. Εγώ δεν το έχω δει να έχει συμβεί ποτέ και υπήρχαν εποχές που ήμασταν από πάνω. Δηλαδή, όταν είχε τη μεραρχία στην Κύπρο, δεν έκανε αυτό που έπρεπε. Όταν είχε τα Φάντομ, τη στορπιλάκα του και τα υποβρύχια, πάλι δεν έκανε αυτό που έπρεπε. Ίσα-ίσα κάναν οι άλλοι αυτό που δεν έπρεπε να αφήσει εσύ να κάνουν. Όταν είχε τον εξοπλισμό μετά στα μέχρι τα μέσα τη δεκαετία του 80, πάλι δεν έκανε αυτό που έπρεπε. Δηλαδή θέλω να πω ότι δεν είναι, πώς να το πω τώρα, δεν είναι νομίζω ότι είναι στέκει το επιχείρημα ότι εντάξει θα κάνουμε λίγο τις πάτκες τώρα και όταν θα εξοπλιστούμε θα σας δείξουμε εμείς, γιατί ποτέ η Ελλάδα δεν το έχει κάνει αυτό. Ποτέ, ίσα ίσα, και εδώ είναι το περίεργο, όποτε βρισκόμαστε σε φάση την οποία μπορεί με κάποιο τρόπο να το αναλύσεις ότι είμαστε από πάνω, τότε γίνεται ένα μαγικό και αρχίσουμε να τα συζητάμε όλα. Αυτό δεν υπάρχει σε κανένα κράτος στον πλανήτη. Το λογικό θα είναι να κάνουμε αυτό που είπε ο κύριος Υπουργός. Αλλά άμα δείτε μακροσκοπικά το τι έχει κάνει η Ελλάδα, όποτε βρισκόταν σε θέση ισχύως, τότε ήταν που φαινόταν ότι συζητούσε τα πάντα. Και αυτό είναι το τρομακτικό της υπόθεσης. Και κλείνω εδώ για να μιλήσει και ο αγαπητός πρέσβης.